Ορίστε, ήρθαμε εδώ στη Yamaha Παπαργύρης, στη Βόλου 162. Ό,τι μηχανάκια θέλετε, εδώ. Θα κάνουμε τώρα unboxing το καινούριο που είναι κρυμμένο εδώ μέσα, το Yamaha, το Nimax, μαύρο. Το έχουμε μέσα και λευκό, πολύ ωραίο, αλλά θα δούμε το μαύρο γιατί αυτό παραγγείλαμε. Σε λίγο ξεκινάμε. Όπου είμαστε έτοιμοι, Δημήτρη, ξεκινάμε να τα βγάλουμε, να πιάσω κι εγώ άμα χρειαστεί. Εδώ, σιγά σιγά. Να μην σκιστεί και αυτό. Πολύ ωραία. Να πω. Αυτό είναι. Τέλειο. Τέλειο. Τέλειο είναι, παιδιά. Τέλειο, πολύ ωραία. Καταπληκτικό. Ζωντανό είναι πιο όμορφο. Άλλο στις φωτογραφίες και άλλο ζωντανό. Τέλεια. Θα βγάλουμε σιγά σιγά τα εξωτερικά και θα κάνουμε όλα τώρα. Τέλειο, είναι πανέμορφο. Πολύ όμορφο, Δημήτρη. Πολύ όμορφο. Είναι πολύ ωραίο. Και μου αρέσει που είναι και μαύρος ο διακόπτης εδώ. Δεν μ' άρεσε το ασημί. Πολύ ωραίο. Όλα μαύρα. Όλα μαύρα πλέον. Όλα μαύρα. Και μαύρο είχαμε πολλά χρόνια να δούμε σε Nimax. Μαύρο. Πρέπει να υπάρχει ένα κλασικό χρώμα. Μαύρο. Είναι το πιο κλασικό. Το μαύρο. Τέλειο. Αυτά να τα πάω και αυτά εκεί. Θα πάρω εγώ. Να κάνω κι εγώ κάτι. Τέλειο. Μια χαρά είναι. Η σέλα είναι περίπου η ίδια, νομίζω με το παλιό, κάπως έτσι. Έχει αλλάξει το κάλυμα. Α. Ωραίο. Έχει αλλάξει και η θέση οδήγησης. Ναι. Και ο χώρος σου. Μπαταρία εδώ όπως ήταν. Όπως ήταν, Μια ναι. χαρά. Ένα κλειδί, απλά άλλαξε λίγο το μπρελό. Ένα. Ναι. Υπάρχει άλλο κλειδί σκέτο εκεί μέσα, όχι. Το δίσκετο το ανοίγει μόνο τη σέλα. Σε μπράβο. περίπτωση που μείνουμε από ρεύμα για να έχουμε πρόσβαση στην μπαταρία. Το οποίο Και... κλειδί που μπαίνει εκείνο, αν μείνουμε, Το κλειδάκι δεν είναι το από δεύτερο. κάτω, έχει. Ναι. Α, μπράβο, δύο κλειδάκια, ναι, το είδα.
Ότι έχει δύο κλειδάκια. Εντάξει, ωραία, άστα εκεί μέσα, εντάξει, δεν πειράζει. Έχει στο Και έχει κέντρο, από κάτω, εδώ εντάξει, κάτω, ωραία. Ναι, ναι. μια δεύτερη κλειδαριά. Α, πολύ ωραία. Και μπαίνει εκεί πέρα. Ναι. Ωραία. Εντάξει. Το είδαμε και αυτό. Πανέμορφο. Τώρα θα βγουν και τα άλλα. Έχει δύο βιδάκια, Ωραία. Ένα εδώ, ένα από εκεί. Σε περίπτωση που μείνω, δηλαδή, άμα θελήσω να του βάλω, πρέπει να ξεβιδώσω αυτά. Ναι. Αν μπορέσω. Είναι το... Αυτό εδώ. Ωραία, το κλείνω πάλι. Που το κλείνω άναψαν και το αλάρμ, Πολύ ωραία. Ναι. Όπως ήταν και το προηγούμενο. Ωραία. Αυτό, διακόπτες. Και εδώ οι διακόπτες αυτοί. Πήρα USB εδώ μέσα.
Θα το ανοίξουμε να φανεί λίγο. Type-C, ναι. Δεν φαίνεται καλά. Ναι. Εντάξει, και το ένα βολεύει και το άλλο. Πιστεύω και τα δυο είναι καλά. Και αυτό ανοίγει προς τα πάνω, έτσι. Και μετά να το δείξω κιόλας. Προσέξτε, λέω εγώ, να μην το σπάσετε. Πρώτα το κάνω λίγο πάνω και μετά το ανοίγω σιγά σιγά. Και μέσα έχει και το κλειδάκι. Αυτό το κλειδάκι είναι για τη σέλα και το μπρελόκ που είναι λίγο πιο καινούριο. Το ίδιο με το προηγούμενο. Μας άλλαξε λίγο το σχεδιάκι. Και μπορούμε να βάλουμε και ένα κρίκο να το περάσουμε ένα μπρελόκ. Τέλειο είναι. Και κλείνουμε πάλι σιγά σιγά. Εδώ η τάπα. Εδώ. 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 Θα είναι κολλημένο λίγο τώρα. Εντάξει. Δεν πειράζει. Αυτό. Ανοίγει εδώ. Ωραία. Τώρα άμα το πατήσω πάλι ανοίγει, Εντάξει. Ήθελε το μαγικό χέρι το δικό σου πρώτα και μετά το δικό μου. Τέλειο, ωραία. Βάζουμε και τους σημάντες. Εδώ στη Yamaha Παπαργύρης πάλι. Αυτό είναι που θα πάρουμε, το μαύρο. Να δείτε χρειαστεί να κρατήσω. Κρατάω λίγο κι εγώ. Ωραία, δικό σου. Πρόσεχε λίγο πίσω, είναι ίσα ίσα οριακά. Όπα. Εκεί. Αυτό είναι, παιδιά. Άλλη μια φορά να το δούμε. Πάμε να δούμε και το λευκό, το οποίο έχει και το βαλιτσάκι το γνήσιο. Ναι. Πολύ όμορφο και το λευκό. Πολύ όμορφο. Και το βαλιτσάκι του.